Γεια σας και καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι. Σήμερα έχουμε να κάνουμε μια παρουσίαση, έχουμε να δείξουμε ένα μηχάνημα, εργαλείο για αυτούς που θα το δουλέψουν ως εργαλείο. Και για αυτούς που τους αρέσει να κάνουν κατασκευές, τους αρέσει η τεχνολογία. Ένα μηχάνημα, πρώτη φορά πιάνω τέτοιο στα χέρια μου. Είμαι ήδη ενθουσιασμένος για αυτά που κάνει. Τέλος πάντων, να μην τα πολυλογώ, ας δούμε για τι πρόκειται. Είναι ένα μηχάνημα της Creality. Ender 3V3 3D εκτυπωτής. Για να δούμε τι έχει μέσα. Εγχειρίδιο. Σε αρκετές γλώσσες, τουρκικά, όχι ελληνικά. Λίγο νήμα για τις πρώτες εκτυπώσεις βασικά. Σωληνάκι. Διάφορα πλαστικά αξεσουάρ, θα δούμε που μπαίνουνε αυτά. Η βάση που μπαίνει το ράολο, το νήμα δηλαδή. Το άλλο κομμάτι που ακουμπάει το νήμα. Εργαλεία. Εργαλεία για την συναρμολόγηση και τη συντήρηση του εκτυπωτή. Αυτή παίρνει μια μεγάλη βελόνα για να ξεβουλώνεις τα μπέκ. Μέσα στα εργαλεία έχει και κοφτάκι για να κόβεις το νήμα. Έχει metal grease, αληφή, με βάση νομίζω τη σιλικόνη είναι, για ορισμένα εξαρτήματα. Και ένα USB stick no name. Δεν ξέρω τι χωρητικότητα έχει, θα το μάθουμε σε λίγο. Συνεχίζουμε. Η οθόνη. ...4,2, 4,3 η οθόνη. Αυτό για τον πρώτο όροφο. Πάμε στον επόμενο όροφο. Το πάνω κομμάτι. Το πάνω κομμάτι του εκτυπωτή με την κεφαλή εκτύπωσης. Ωραίο κομμάτι. Είναι από τους λίγους εκτυπωτές που έχει ενιαίο
όλο το κομμάτι είναι όλο μεταλλικό, όλο αλουμίνιο. Περισσότεροι έχουν τα δύο πλαϊνά μεταλλικά και το πάνω πλαστικό. Αυτό εδώ πέρα η ιδιομορφία είναι ότι είναι όλο μεταλλικό, πολύ σταθερό για να κάνει τις εκτυπώσεις, και έτσι το βλέπουμε πίσω. Έχει μάντες, είναι το λεγόμενο σύστημα Core XZ. Τα δύο μοτέρ που δουλεύουν το πάνω κάτω και το δεξιά αριστερά. Ας βγάλουμε και τα προστατευτικά, μην τα ξεχάσουμε πάνω τώρα που τα βλέπουμε. Είναι λοιπόν τα δύο μοτέρ που κινούν το μοτέρ δεξιά αριστερά και πάνω κάτω. Ένα έξτρα εργαλειάκι, αυτό που το χρησιμοποιούν για να κρατάνε τεντωμένο το νήμα. Και πάμε στο παρακάτω όροφο, θα δούμε τι έχει παρακάτω όροφος. Κάτω έχει αυτό που παίρνει η βάση του εκτυπωτή, αλουμινένια όλη, βαριά, πολύ καλή κατασκευή. Θα τη δούμε και αυτή τώρα σε λίγο. Στη συναρμολόγηση. Εδώ μπαίνουν το πάνω μέρος σε αυτή τη θέση, και στη θέση από την άλλη μεριά μπαίνει το πάνω μέρος, το πι, και πριν το βάλουμε έχει και ένα αυτοκόλλητο που λέει να προσέξουμε. Εδώ μέσα έχει το διακόπτη 110-220, είναι γυρισμένο στην τάση του κάθε κράτους. Εδώ είναι γυρισμένο στο 230V, άρα το αφήνουμε ως έχει. Και τελευταίο έχει το καλώδιο τροφοδοσίας. Αυτά, τέλος το πακέτο, τέλος το κουτί. Ξεκινάμε σε λίγο την συναρμολόγηση. Είναι από τους εκτυπωτές που χρειάζεται λίγη συναρμολόγηση. Είναι σχεδόν ready to print. Είναι Wi-Fi. Έχει ταχύτητα γύρω στα 600 νομίζω. Είναι καλός, είναι γρήγορος. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε τη συναρμολόγηση. Το αυτοκόλλητο για τη δάση το βγάζουμε. Βασικά θα χρησιμοποιήσω τα δικά του τα εργαλεία, να δω κατά πόσο είναι σωστά για να γίνει συναρμολόγηση. Αν αξίζουν βασικά τα εργαλεία τα δικά του. Έχει ίσιο κατσαβίδι, έχει κλειδάκι για τα μπέκ της κεφαλής και έχει και 4 αλενάκια. Και αυτές που παίρνει οι μοναδικές 8 βίδες που έχει για να συναρμολογήσουμε το πάνω κομμάτι με το κάτω κομμάτι, και θα ξεκινήσουμε να το κάνουμε αμέσως τώρα.
Βάλαμε 4 βίδες εδώ, είναι οι πάνω βίδες, δεν τις έχω σφίξει, έχει και 4 από κάτω. Μπήκαν και 8 βίδες και ξεκινάμε τώρα να σφίγγουμε. Σχεδόν έτοιμος από θέμα συνομολόγησης. Αυτά που τα μένουν να γίνουν είναι να μπουν τα καλώδια και η οθόνη. Σε λίγο. Θα ρίξουμε μια ματιά στο εχειρίδιο, να δούμε μήπως τυχόν έχουμε κάνει κανένα λάθος, έτσι. Άνθρωποι είμαστε, θα ρίξουμε μια ματιά στο εχειρίδιο και συνεχίζουμε. Λοιπόν, στο εχειρίδιο μας δείχνει τι ακριβώς περιέχει μέσα το κουτί του. Αυτά τα πραγματάκια. Και After Sales Service Card, τη βάλαμε στην πάντα. Λέει ότι πρώτα βάζουμε αυτή τη βάση που είναι για το νήμα. Δεν την έχω βάλει ακόμα, αλλά δεν πειράζει, ούτως ή άλλως μπαίνει εδώ στην άκρη. Αυτό εδώ πέρα είναι. Λοιπόν, και αυτό εδώ πέρα που μπαίνει κουμποτό στη βάση. Και είναι έτοιμο. Λοιπόν, την τάση που είπαμε 115-220 τη γυρίζουμε, βάζουμε το πι πάνω, τις 8 βίδες, μετά μας λέει να βάλουμε την οθόνη, τον τρόπο που θα βάλουμε την οθόνη, να συνδέσουμε τα καλωδιάκια, το power cord και να το ενεργοποιήσουμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε να συνδέσουμε καλωδιάκια. Αυτό εδώ το καλώδιο είναι το καλώδιο που πηγαίνει στον ελεκτή του νήματος. Και το άλλο καλώδιο είναι αυτό που μπαίνει εδώ, που τροφοδοτεί, δίνει εντολές στην κεφαλή. Το στερεώνουμε. Με το κοφτάκι που μας έχουν δώσει κόβουμε και τα υπόλοιπα. Τέλεια. Και αυτό παίρνει το εξάρτημα που μπαίνει από πάνω και σφραγίζει το καλώδιό μας. Και έτσι έγινε όμορφο. Τα άλλα τρία που έχει είναι αυτά που θα κρατήσουν το σωλήνα σιλικόνης που περνάει από μέσα το νήμα. Που μπαίνει εδώ, το νηματάκι, ο σωλήνας μπαίνει εδώ και με τα στηρίγματα αυτά θα στηριχθεί πάνω στο καλώδιο εδώ. Το άλλο κομμάτι
Η άλλη άκρη του σωλήνα πηγαίνει στον ελεκτή του νήματος. Μια παρατήρηση που έχουν κάνει πολλοί όσοι έχουν πάρει τέτοιου είδους εκτυπωτή είναι το εξής. Όταν θα πει εδώ πέρα το καρούλι με το νήμα, αυτό εδώ πέρα το καλώδιο ενοχλεί και πολλές φορές πάει και μπλέκεται μέσα στο νήμα. Αυτό εγώ θα το λύσω την επόμενη φορά. Θα φτιάξω τη βάση να είναι κατά αυτή τη φορά, ούτως ώστε δεν θα μπλέκει, και στη συνέχεια με τις αναβαθμίσεις που θα το κάνω θα εξαφανιστεί και η άλλη βάση που έχει δίπλα. Δεν θα υπάρχει δηλαδή ούτε η άλλη βάση. Προς το παρόν ας χρησιμοποιήσουμε λίγα τα ιερά, να ομορφύνουμε λίγο την κατάσταση των καλωδίων εδώ. Και μια και είμαστε εδώ πέρα, θα βάλουμε και αυτό το καλώδιο που είναι ο άξονας Z άξης. Και από την άλλη πλευρά έχουμε να βάλουμε το καλώδιο του άξονα Χ και να ενώσουμε αυτά με τα δύο καλωδιάκια. Καλώδιο τροφοδοσίας. Και είναι η ώρα τώρα να συνδέσουμε και την οθόνη. Βγάζουμε το αυτοκόλλητο που έχει μπροστά, την ταινία. Έχει ένα καλώδιο εδώ, το προσαρμόζουμε πάνω στην οθόνη μας. Τελικά ήταν το πιο δύσκολο σημείο να μπει το καλώδιο από πίσω, γιατί είναι κοντό το καλώδιο και δεν σου αφήνει πολλά περιθώρια. Μπήκε, κούπωσε η οθόνη πάνω, είχε βάση, βγάζουμε και το αυτοκόλλητο μπροστά από την οθόνη. Και ο εκτυπωτής είναι έτοιμος να μπει σε λειτουργία. Λοιπόν, πάμε να το βάλουμε σε λειτουργία. Ας ξεκινήσουμε να σετάρουμε τώρα τον εκτυπωτή μας. Η οθόνη είναι touch. Ξεκινάμε, μόνο τα αγγλικά έχουμε. Εγώ δηλαδή μόνο τα αγγλικά έχω εδώ. Αγγλικά, next. Συμφωνώ με αυτά που λέει εδώ πέρα, τα policy. Βάζουμε το ίντερνετ. Και εδώ πέρα πάμε να δούμε ώρα Greenwich. Νομίζω είμαστε στο συν 2. Next. Και εδώ πέρα μας λέει να σκανάρουμε το κινητό μας αυτό εδώ πέρα. Σκανάρουμε το κινητό. Λοιπόν, έχω κατεβάσει την εφαρμογή, έχω το δικό μου το λογαριασμό και από την εφαρμογή πατάω το να σκανάρω. Σκάναρα το QR code, μου έβγαλε τον εκτυπωτή, done. Έχει κάποιες to modify later, how to get settings default. Okay. Θα περιμένουμε λίγο μέχρι να κάνει auto detect τον εκτυπωτή, θέλει λέει 15 λεπτά. Πατάμε εμείς στο next, έχουμε αφήσει στο international, πατάμε στο next και μας πάει στο start detecting.
Θα κάνει μια προετοιμασία της τάξης των 15 λεπτών. Λέει εδώ πέρα ότι κάνει preheat το nozzle και θα κάνει έναν αυτοέλεγχο ο οποίος θα διαρκέσει περίπου 15 λεπτά. Περιμένουμε. Θα μας κάνει και auto calibrating. Είναι από τους εκτυπωτές που δεν χρειάζεται να βάζουμε το χεράκι μας για να κάνουμε calibrating. Θα μας κάνει και auto calibrating, ό,τι καλύτερο. Δεν ξέρω αν το ακούτε, αλλά κάνει σαν να απογειώνει το αεροπλάνο. Θα ξεκινήσει τώρα τη διαδικασία του auto leveling. Θα κάνει auto leveling στα 4 σημεία του τραπεζιού και μετά θα κάνει 25 σε άλλα 25 σημεία. Πάμε να το δούμε. Ξεκίνησε να κάνει πρώτα auto leveling στο κέντρο και μετά πίσω. Ζέστανε το τραπέζι, ζέστανε και τη μύτη, μύρισε ότι ζεστάθηκε για να πιάσει τις πραγματικές διαστάσεις, διότι όταν ζεσταίνεται κάτι εξογκώνεται. Και τώρα θα κάνει τις 4 γωνίες του τραπεζιού και μετά 25 σημεία πάνω στο τραπέζι. Τελείωσε το auto leveling, τελείωσε όλο το τι είχε να κάνει και εδώ πέρα μας λέει ότι όντως τελείωσε. Θερμοκρασία του τραπεζιού είχε φτάσει στους 140 βαθμούς και της μύτης του extruder σε 140 βαθμούς, τώρα πέφτει και 58 βαθμούς 59 είχε φτάσει του τραπεζιού. Οκ, λοιπόν. Μας λέει ότι βρήκε καινούργιο version και θέλει να κάνει update. Οπότε του λέμε download. Τελείωσε το update και τώρα κάνει επανεκκίνηση ο εκτυπωτής. Μέχρι να ξεκινήσει να πούμε ότι η εκτυπώση που κάνει είναι σε τετράγωνη βάση 220 επί 220, 22 εκατοστά επί 22 εκατοστά και το ύψος μπορεί να φτάσει μέχρι τα 25 εκατοστά. Αυτό είναι το μεγαλύτερο δηλαδή αντικείμενο που μπορεί να εκτυπώσει. 22 επί 22 επί 25. Λοιπόν, έκανε το calibrate και λέει ότι πρέπει να ξανακάνει πάλι recalibrate, έκανε το installation και τώρα πρέπει να κάνει, λέει, recalibrate πάλι το τραπέζι. Δεν θα το δούμε, φυσικά το βάλουμε να κάνει το OK. Auto leveling, ναι. Λοιπόν, τελειώνει πάλι η ευθυγράμμιση που κάνει, ο έλεγχος που κάνει μετά την αναβάθμιση που έκανε. Μέχρι τότε να ετοιμαστούμε εμείς. Να βάλουμε νήμα. Η εταιρεία λέει να βάζουμε, να χρησιμοποιούμε δικά της νήματα. Αυτό θα κάνω στην αρχή, αλλά βλέπουμε πως το παρόν οι τιμές τους είναι σωστές, καλές. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με ένα απλό νήμα, ένα PLA. Αυτός ο εκτυπωτής κάνει σχεδόν όλα τα νήματα, ακόμα και ξύλο και carbon, τα πάντα. Είναι από τους εκτυπωτές που κάνουν τα πάντα. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με ένα απλό νήμα, PLA νήμα. Όλα τα νήματα πρέπει να είναι σφραγισμένα όταν τα παραλαμβάνουμε. Αν είναι ανοιχτά έχουν πάρει υγρασία, αν έχουν πάρει υγρασία όλα τα νήματα βασικά είναι φιλικά στην υγρασία, ρουφάνε υγρασία και όταν ρουφάνε υγρασία δεν κάνει σωστή εκτύπωση. Μπορεί δηλαδή ο εκτυπωτής να μην βγάλει τίποτα, να πάει τζάμπα το υλικό. Λοιπόν, είναι μία από τις αναβαθμίσεις που θα κάνουμε στο μέλλον. Όπως επίσης είναι και μία, ας πούμε, η κάμερα. Θα βάλουμε και μία κάμερα. Παίρνει κάμερα η οποία μπορεί να μας κάνει
ωραία πραγματάκια, η οποία μπορεί να ελέγχει την ώρα που εκτυπώνει ο εκτυπωτής. Εάν τυχόν ξεφύγει ο εκτυπωτής από την εκτύπωση που θέλει να κάνει και ξεκινήσει να κάνει τα μακαρόνια που λέμε, τα σπαγκέτι, σταματάει μόνο τον εκτυπωτή. Τέλος πάντων, μην λέμε πολλά, πάμε να το ανοίξουμε να το δούμε. Έχει μέσα σίλικα για να τραβάει την υγρασία. Είναι αρκετά σκληρό το νήμα, δηλαδή με δύο κινήσεις που θα κάνω έχει σπάσει, θέλει προσοχή, και αυτά δηλαδή που θα εκτυπώσει δεν είναι αντοχής, σπάνε. Υπάρχουν άλλα νήματα που είναι πιο αντοχής. Τέλος πάντων, για να το βάλουμε αυτό μέσα, να το περάσουμε, πρέπει να το κόψουμε υπογωνία 45 μοιρών. Και ξεκινάμε με το κανόνι. Για να το περάσουμε θα του πούμε ότι βάζουμε καινούριο νήμα, ούτως ώστε να το δεχτεί. Του είπαμε ότι βάζουμε καινούριο νήμα. Αυτό τώρα ανεβάζει τη θερμοκρασία. Μόλις φτάσει στους 220 βαθμούς θα σπρώξουμε να βγει το νήμα έξω. Σπρώξαμε, πήρε το νήμα και τώρα βγάζει το παλιό νήμα που είχε μέσα, το οποίο από ό,τι φαίνεται ήταν λευκό, και ξεκινά σιγά σιγά να βγάζει το μπλε νήμα. Ό,τι κάνει μας το δίνει και στην οθόνη, λέει ότι κάνει extruding αυτή τη στιγμή. Και τελείωσε. Αυτά προς το παρόν. Συνεχίζουμε σε λίγο. Βάλαμε να εκτυπώσουμε ένα αντικείμενο. Εδώ βλέπουμε online μέσα στον υπολογιστή πώς φαίνεται. Έχουμε όλες τις πληροφορίες όταν δουλεύει ο εκτυπωτής. Αριστερά έχουμε το model fan, αυτό εδώ πέρα είναι ο ανεμιστήρας που ψύχει την εκτύπωση. Δίπλα είναι το side fan, είναι ο ανεμιστήρας που ψύχει τη συσκευή, την κεφαλή. Παραδίπλα βλέπουμε LED light, είναι το λεντάκι που ανάβει πάνω, θα το δούμε σε λίγο, που φαίνεται το Creality. Και αυτό που είναι σβηστό είναι το case fan, είναι ο ανεμιστήρας που είναι στη βάση και ψύχει το τροφοδοτικό. Πάνω βλέπουμε σε τι ποσοστό είναι η εκτύπωση, αυτή τη στιγμή στο 32%. Μας λέει ότι έχουμε 12 λεπτά εκτύπωση κάνει μέχρι τώρα και έχει άλλα 17 λεπτά εκτύπωση. Μας περιγράφει και ποιο είναι το αντικείμενο το οποίο εκτυπώνει ψηλά. Ταυτόχρονα έχουμε βάλει να μας κάνει και time lapse με ξεχωριστή κάμερα μέχρι να έρθει η δικιά του η κάμερα, και αυτό εδώ πέρα είναι το πόσο εκτυπώνει. Και αν βλέπετε ψηλά εδώ είναι και το φωτάκι, τα LED που γράφει το Creality. Στην οθόνη έχουμε αντίστοιχες πληροφορίες. Και εάν θέλουμε έχουμε τις αντίστοιχες πληροφορίες και στην οθόνη του κινητού μας. Εδώ φαίνεται και στην οθόνη του κινητού
τι κάνει αυτή τη στιγμή, ποιες είναι οι θερμοκρασίες που έχει το τραπέζι, ποιες είναι οι θερμοκρασίες που έχει η μύτη, σε ποιο ποσοστό βρίσκεται κλπ. Λοιπόν, το αφήνουμε να εκτυπώσει και τα λέμε σε λίγο πάλι. Θέλει περίπου ακόμα 2 λεπτά για να τελειώσει αυτό που φτιάχνει ο εκτυπωτής. Του βάλαμε να κάνει μία ξύστρα της Reality για να μπορούμε εύκολα να ξύνουμε από το τραπέζι τα αντικείμενα που κάνουμε εκτύπωση. Έχουμε τις πληροφορίες εδώ πέρα, είναι στο 97%, 1 λεπτό ακόμα. Και τελείωσε, αυτό ήτανε. Πηγαίνει να παρκάρει η κεφαλή και πατάμε OK για να ξεκινήσουν να πέφτουν και οι θερμοκρασίες. Για να το βγάλουμε απλά πιάνουμε από εδώ, το τραπέζι είναι K, πιάνουμε από εδώ, του κάνουμε μια μικρή καμπύλη ξεκολλάει και το παίρνουμε στα χέρια μας. Το πάνω κομμάτι του τραπεζιού είναι με μαγνήτες. Λοιπόν, για να δούμε από κατασκευή. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ καλό εδώ, μας ενδιαφέρει. Δηλαδή ξύνει άμεσα. Άμεσα καθάρισε το τραπέζι. Και χρησιμοποιούμε πλαστικό και όχι μεταλλικό, γιατί το μεταλλικό, αν μας το βγάλει αυτό εδώ πέρα, τζάμι, πάει, χαλάει. Τέλος πάντων, κάναμε την κατασκευή μας, πάρα πολύ ωραία. Θα τη δούμε φυσικά και σε time lapse σε λίγο. Εκτυπώσαμε άλλο ένα τρισδιάστατο σχέδιο. Αυτό είναι ένα κουκλάκι. Αυτό πήρε 2 ώρες και 55 λεπτά για να εκτυπωθεί. Τα ποδαράκια του δεν φαίνονται γιατί έχουν βάλει υποστήριξη. Όταν το βγάλουμε θα φύγει η υποστήριξη, θα την καθαρίσουμε. Είναι το τρίτο σχέδιο που κάναμε. Αυτό παίρνει το δεύτερο σχέδιο, πανέμορφο είπαμε, το έχουμε δείξει. Και το πρώτο σχέδιο ήταν αυτό το οποίο που είναι για το σούπερ μάρκετ για τα καλάθια. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα με μία κίνηση βγήκε και θα το καθαρίσουμε τώρα γύρω γύρω, και αυτό δηλαδή δεν στέκει, θα φύγει αμέσως και τα πόδια φαίνονται από μέσα πως είναι, τα υπόλοιπα θα φύγουν εύκολα, είναι τα υποστηρίγματα και θα μείνει καθαρό. Λοιπόν, έφυγαν τα support, φυσικά θέλει καθάρισμα. Αυτό εδώ πέρα είναι, έκανε 3 ώρες για να βγει. Αυτό εδώ πέρα έκανε μισή ώρα για να βγει. Και αυτό εδώ πέρα που είναι σαν κέρμα για τα καλάθια, για τα σούπερ μάρκετ, έκανε 5 λεπτά για να βγει. Λοιπόν, αυτά σαν πρώτη παρουσίαση για το μηχάνημα. Έχω μείνει αρκετά ικανοποιημένος, η αλήθεια είναι, και πρώτη φορά έτσι χρήση που του κάνω. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι. Τις επόμενες ημέρες θα δείξουμε κάποια καινούργια πράγματα που έχουν παραγγελθεί για την αναβάθμιση του συγκεκριμένου. Είναι ωραία. Και μέχρι τότε θα έχουμε κάνει κάποιες εκτυπώσεις και μπορούμε να πούμε και περαιτέρω τη γνώμη μας για πώς το έχουμε δει μέχρι τότε. Αν έχουμε κάποιο σφάλμα, αν έχουμε κάποια αποτυχία στην εκτύπωση. Προς το παρόν 3 στα 3 εκτυπωθήκανε. Ναι, υπάρχουν και αποτυχίες και ελπίζουμε να μην τις δούμε εμείς. Λοιπόν, αυτά προς το παρόν. Ακολουθούν σε time lapse
αυτές οι 3 κατασκευές και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Κάντε like και subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! There's no way to slow it down. We're all dreamers, dreaming of the good life, but there's nothing that nice on the cards for us. It's alright though, 'cause we can have a good time, and we don't worry if it's dangerous. So take this ride and hold on tight. We're gonna live forever now, and side by side, we don't need light. We're gonna live forever now. You feel that touch and all the love, it makes us live forever now. We don't look up, we rise above. We're gonna live forever now. We're gonna live forever now. We've come so far, but it wasn't without a fight. We share these scars, but they won't keep us out of sight. We're all dreamers.